Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο της δεύτερης σεζόν σε εισαγωγικά με τα μαθήματα γιουκαλίλι για αρχάριους. Εφόσον στην πρώτη σεζόν κάναμε μαθήματα σχετικά με τις χορδίες, την οποία μπορείτε να δείτε κάνοντας κλικ εδώ πέρα, σε αυτήν θα δούμε κάποια πράγματα για τις νότες, για τις κλίμακες, για το πώς μπορούμε να παίξουμε μελωδίες κτλ. Δεν χρειάζεται να εξηγήσω από την αρχή πως κρατάμε το γιουκαλίλι. Το έχουμε πει και στο πρώτο μάθημα της πρώτης σεζόν. Μπορείτε, όπως είπα και πριν, να κάνετε κλικ εδώ πέρα και να το δείτε αναλυτικά. Το πρώτο μάθημα όμως αυτής της σεζόν θα αφορά το πώς να παίξουμε τις χορδές, έτσι, γιατί προφανώς μπορούμε να πούμε για το ποιες νότες βρίσκονται πάνω στην κάθε χορδή ή να δούμε μια κλίμακα, αλλά πώς θα ξέρουμε με ποιο δάχτυλο θα χτυπήσουμε ή πώς θα παίξουμε με μία πένα. Όπως έχω ξαναπεί, είμαι υπέρ στο να παίξετε με πένα αν αυτό σας βολεύει. Το κάνουν αρκετοί παίκτες πλέον. Μπορεί ο κλασικός τρόπος που παίζανε παλιά να ήταν με δάχτυλα, αλλά πλέον μιλάμε για άλλα παίξήματα. Επομένως η πένα είναι θεωρώ πάρα πολύ λογικό και θα αρχίσει να γίνεται πάρα πολύ συνηθισμένο. Επομένως, θα ξεκινήσουμε για αρχή με τα δάχτυλα. Καταρχάς θα κρατήσω το γιουκαλίλι ψηλά, δεν θα το βάλω κάτω στο πόδι όπως έχω κάνει σε άλλα βίντεο με συγχορδίες. Θα δείτε πάρα πολύ όταν παίζουν νότες ή όταν δείχνουν μια κλίμακα, πολλές φορές το κρατάνε το γιουκαλίλι από κάτω, και αυτό συμβαίνει γιατί όταν παίζουμε μία νότα μπορούμε πολύ απλά να χρησιμοποιήσουμε μόνο τον αντίχειρα. Δεν είναι όπως στις συγχορδίες όπου το χέρι κινείται πάνω κάτω ή ο αντίχειρας ή και όλα τα δάχτυλα, αλλά αντιθέτως εδώ πέρα μπορεί να χρειαστεί να παίξει μόνο ο αντίχειρας ενώ υποστηρίζει από κάτω το χέρι. Έτσι, επομένως, ο βασικός τρόπος είναι να παίξουμε όλες τις νότες κρατώντας από κάτω το γιουκαλίλι και παίζοντας μόνο με τον αντίχειρα όλες τις νότες. Αυτό θα γίνει από την τρίτη χορδή και κάτω, εφόσον είναι η πιο μπάσα χορδή και είναι η αφετηρία μας για όλες τις κλίμακες. Παίζουμε από την πιο χαμηλή νότα στην πιο ψηλή νότα και επιστρέφουμε πίσω όταν παίζουμε κλίμακες. Επομένως, θα δούμε εδώ πέρα ότι μπορώ να παίξω. Αυτός είναι ο απλός τρόπος που θέλουμε να μάθουμε να χρησιμοποιήσουμε για να παίζουμε μετρημένα τις νότες. Είτε μαθαίνουμε τις νότες σε μια χορδή, είτε μαθαίνουμε μια κλίμακα, είτε οτιδήποτε. Να αρχίσουμε να παίζουμε σταθερά με τον αντίχειρα. Από εκεί και πέρα, βέβαια, όταν κάνουμε έναν αυτοσχεδιασμό, ένα solo, φυσικά και θα χρησιμοποιηθούν και τα άλλα δάχτυλα. Είναι πολύ λογικό να κάνουμε κάτι τέτοιο, αντί να τα παίζαμε όλα με τον αντίχειρα. Έτσι, έπαιξα αντίχειρα και δίχτυ για όσους δεν το είδαν κατευθείαν. Και επιπλέον είναι και διαφορετικό από την τεχνική finger picking, η οποία συνδυάζει μελωδίες με συγχορδίες, όπου εκεί θα χρειαστούν και τα τρία δάχτυλα, και τα οποία θα βρίσκονται μάλιστα και κατά πάσα πιθανότητα στερεωμένα πάνω σε συγκεκριμένη θέση στο γιουκαλίλι. Από εκεί και πέρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πένα. Φυσικά, ανάλογα με τι πένα θα χρησιμοποιήσει, το ήχος θα είναι τελείως διαφορετικός. Αυτή εδώ η πένα είναι 2,5 χιλιοστά, έτσι είναι πολύ παχιά. Ενώ αντιθέτως έχω και μία πένα η οποία είναι από τις πιο λεπτές, πρέπει να είναι λίγο παραπάνω από 0,5, έτσι είναι οι thin πένες. Ο λόγος που επιλέγουμε διαφορετικές πένες δεν είναι μόνο η χρειά, αλλά είναι και η αίσθηση. Μπορεί κάποιος να σας βολεύει πολύ περισσότερο η παχιά πένα και σε κάποιους άλλους να σας βολεύει η λεπτή πένα. Προσωπικά, όταν παίζω κάποια μελωδία ή κάποιο αυτοσχεδιασμό, με βολεύουν οι χοντρές πένες, ενώ αντιθέτως όταν παίζω συγχορδίες, μ' αρέσει και ο ήχος περισσότερο, αλλά και η αίσθηση στις λεπτές πένες. Ειδικά όταν βέβαια έχω μεταλλικές χορδές, δηλαδή στην ακουστική κιθάρα. Τώρα, αν θέλετε να ξεκινήσετε παίζοντας με μία πένα, μπορείτε και πάλι να κρατάτε από κάτω, εφόσον χρησιμοποιούμε μόνο αυτά τα δύο δάχτυλα για να κρατάμε την πένα. Βέβαια, το ιδανικό είναι το χέρι να είναι έτσι, κλειστό, έτσι, και να κινείται μόνο αυτό το σημείο. Και φυσικά και το χέρι μπορεί να μετακινηθεί από πάνω προς τα κάτω, και όλες οι πένες θα είναι προς τα κάτω, αλλά μόνο για τις πρώτες ασκήσεις, οι οποίες θα είναι κάποιες νότες σε κάποιες χορδές, θα είναι κάποιες κλίμακες. Από εκεί και πέρα θα δούμε ότι παίζουμε εναλλάξ, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω. Ελπίζω να ακούγεται ότι το αποτέλεσμα είναι διαφορετικό. Επίσης, το αποτέλεσμα θα είναι διαφορετικό όταν θα παίξω με τη λεπτή πένα. Τώρα, πώς θα διαβάζουμε όλα αυτά τα πράγματα? Θα δούμε που βρίσκονται οι νότες στο πεντάγραμμα, αλλά εκτός αυτού θα χρησιμοποιήσουμε και την ταμπλατούρα. Αυτό ήταν όλο το πρώτο μάθημα, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, κάντε το share
Και κάντε subscribe για να παρακολουθήσετε και τα υπόλοιπα μαθήματα και ελπίζω να έχουμε μια καλή δεύτερη σεζόν. Καλή συνέχεια και καλά παίξιματα σε όλους.